Αποτρίχωση με λέιζερ. Έχουμε τρία μηχανήματα. Λέιζερ Αλεξανδρίτης στα 755 νανόμετρα, διοδικό στα 810 και παλμικό φως ή αλλιώς φωτόλυση, το οποίο είναι έως τα 1200 νανόμετρα. Τι διαφορές έχουν αυτά? Ο Αλεξανδρίτης κάνει εξάχνωση, είναι αρκετά δυνατός, δουλεύει πάρα πολύ καλά στη μαύρη τρίχα, δεν δουλεύει καλά στο χνούδι και φυσικά καθόλου στη λευκή τρίχα. Διοδικό λέιζερ δουλεύει πολύ καλά και στη μαύρη τρίχα, αλλά και σε χνούδι, καθόλου στη λευκή τρίχα. Παλμικό φως δουλεύει στην μαύρη τρίχα, αλλά όχι τόσο γρήγορο όσο οι άλλες δύο μέθοδοι, αλλά δουλεύει εξαιρετικά στα χνούδια. Πώς γίνεται όμως η αποτρίχωση με λέιζερ? Λοιπόν, ας δούμε λιγάκι την ανατομία της τρίχας. Η τρίχα είναι ένας σωλήνας όπου μέσα περιέχει μελανίνη. Η μελανίνη είναι το πιο σκούρο υλικό στο σώμα μας. Παίρνουμε λοιπόν την αρχή της φυσικής που λέει ότι το σκούρο χρώμα, τα σκούρα υλικά απορροφούν μεγάλη ποσότητα φωτός. Έτσι, η μελανίνη απορροφάει ό,τι φως της δίνουμε, όλη την ενέργεια και τη μετατρέπει σε θερμική ενέργεια. Με αυτόν τον τρόπο και τους παρακείμενους ιστούς. Αυτός κιόλας είναι ένας λόγος ότι όταν έχουμε μαύρη τρίχα, έχουμε πολύ περισσότερη μελανίνη δηλαδή, καίγεται καλύτερα, έχουμε καλύτερη αποτρίχωση. Και αυτός είναι ο λόγος ότι στην απουσία της μελανίνης, στη λευκή τρίχα, δεν μας κάνει τίποτα το λέιζερ.